Γεια σας παιδιά, καλό καλοκαίρι, καλό μήνα. Σήμερα επειδή θα κλείσουν τα σχολεία, δηλαδή κοντεύουνε να κλείσουνε, σκέφτηκα και εγώ τι να κάνω και λέω ας ανοίξω ένα κανάλι. Και άνοιξα και κάνω αυτή τη στιγμή το πρώτο μου βίντεο. Και ευχαριστώ πολύ όλους τους φίλους μου όπως τον Τούτου και τον Σωτήρη που με έφτασαν σε αυτό το level και άλλους πολλούς φίλους μου και με έκαναν πάρα πολύ καλό και γι' αυτό λέω να κάνω το βίντεο και πατάμε ready ή θα παίξω ένας, πατάω ready και εδώ πέρα μπήκαμε παιδιά και ο Τούτου και ο Σωτήρης είναι πολύ καλοί μου φίλοι, τους έχω πρώτους φίλους και ξεκινάμε το παιχνίδι. Πάμε. Μην νομίζετε, δεν είμαι και πολύ καλός. Μέτριος, ας το πούμε και έτσι. 50. Έλα, άνοιξε μια ώρα. Τώρα πρέπει να βρω 2 ARs και 2 shotguns. Τίποτα άλλο. Okay. Shotgun AR, shotgun AR. Ωραία, έχει AR. Οι πιο πολλές πιθανότητες ήταν σε AR. Όλοι το ξέρουμε. Για το game μόνο AR θέλει. Shotgun, shotgun. Ας το κάνω. Shotgun, shotgun. Shotgun, ναι. Καλό είναι και αυτό το AR. Αυτά τα 2 AR. Και τώρα, shotgun, ναι. Τώρα ό,τι και να έχει εδώ πέρα μπορεί να έχει. Το βλέπετε? Δεν με νοιάζουν τα healings. Αλλά καλό είναι να έχετε και healings. Οπότε να χειλάρω. Και πάμε. Τουρου. Οπα, μισό λεπτάκι. Ναι. Μισό λεπτάκι. Ωραία. Πάμε. Α, το ξέχασα αυτό. Πάμε. Παιδιά, εγώ πιστεύω ότι είμαι καλός. Καλός. Ότι είμαι πολύ καλός. Και πάμε. Ξεκινάμε. Εσείς τι λέτε, μέχρι τώρα είμαι καλός. Καλά, αυτή πέθανε. Το ξέρετε ήδη ότι πέθανε. Είναι νουμπάκι. Μπαπ. Πιο εύκολο άτομο δεν έχω συναντήσει. Κι ας με σκότωσε. Λέω. Συγγνώμη, μπερδεύτηκα. Το ξέρω ότι έκανα βλακία, έπρεπε πρώτα να πιω αυτά εδώ πέρα. Θα πεθάνω. Είναι νουμπάκι. Είμαι κι εγώ νουμπάκι. Όπα! Α, εντάξει.
Λοιπόν, μέχρι τώρα είμαι καλός. Για γράψε στο chat. Δεν είμαι μέχρι τώρα καλός ή έστω μέτριος. Όχι, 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 όχι. Ωραία. Εδώ κανένα όπλο. Τα έχουμε πάρει όλα μάλλον. Για πάμε στο δεύτερο όροφο. Κάτι έστω να έχει ρε παιδί μου. Καλά. Εσείς τι λέτε, να αφήσω αυτό, αυτό, αυτό ή αυτό. Κανένα. Ή αυτό. Να δω μία. Αυτό. Δεν μ' αρέσει. Είναι δύο. Και έχω... είναι τρεις και έχω άχρηστα όπλα. Έχω άλλη μία ευκαιρία, παιδιά. Έχω άλλη μία ευκαιρία. Για να δούμε. Θα τα καταφέρω. Γιατί όλη την ώρα. Όχι. Πάμε ξανά άλλη μία. Εάν δεν πετύχει ούτε αυτή, θα το κλείσω το live. Για να δούμε, κατέβηκα. Gold 1, 53%. Μπράβο. Αχ. Και ωραία μπήκαμε, παιδιά. Πάμε εδώ πέρα. Όπα, λάθος. Εδώ. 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 Καλά. Ουί, κλούς. Τι είναι και όπλο. Εντάξει, δεν είχα τίποτα. Το shotgun τι να κάνω. Ουί. Και θέλω να μου πείτε στα comments αν είμαι καλός, εάν αξίζω για το Fortnite. Εάν δεν αξίζω για το Fortnite, βάλτε το 3. Εάν αξίζω, βάλτε το 2. Και αν αξίζω για πάρα πολύ, βάλτε το 1. Βοήθεια! Βοήθεια! Έχω άλλη μια ευκαιρία. Θα χάσω ή θα κερδίσω. Εγώ πιστεύω ότι θα κερδίσω.
shotgun. Καλά, με αυτό το shotgun. Να δω μία πώς λέγεται. Το combat shotgun παίζει να είναι το αγαπημένο μου τώρα. Και ξέρω ότι εκεί έχει άτομο. Δεν είχε. Πάω από κοντά. Πώς κατεβαίνω. Τώρα. Ουί! Ουί! Γεια παιδιά, ελπίζω να ήμουν πάρα πολύ καλός και bye. Εύχομαι καλό καλοκαίρι σε όλους σας.